Το σύνδρομο πολικυστικών οθικών είναι μια διαταραχή που χαρακτηρίζεται από υψηλά επίπεδα ανδρογόνων, διαταραχές ή απουσία της περίοδου, καθώς και παρουσία θυλακίων στις οθήκες. Η διάγνωση επιβεβαιώνεται από την παρουσία 2 εκ των 3 κριτηρίων, ύστερα από τον αποκλεισμό άλλων αιτιών. Τα κριτήρια διαφέρουν στα παιδιά. Τα ανδρογόνα είναι ορμόνες υπεύθυνες για τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, όπως είναι η τριχοφυΐα του προσώπου. Η παραγωγή τους λαμβάνει χώρα και στα 2 φύλλα, αλλά τα επίπεδά τους είναι υψηλότερα στους άνδρες. Τα αυξημένα επίπεδα ανδρογόνων ενοχοποιούνται για συμπτώματα όπως η υπερτρίχωση, η ακμή και η τριχόπτωση. Το σύνδρομο πολικυστικών οθικών είναι διαταραχή του αναπαραγωγικού συστήματος, αν και πρόσφατα έχει περιγραφεί ότι σχετίζεται επίσης με αυξημένο κίνδυνο σακαρόδι διαβήτη, λιπόδι διήθηση του ύπατος και καρδιακιακές διαταραχές. Μπορεί να επηρεάσει το σώμα με πολλούς τρόπους, όπως την υγεία του δέρματος, το βάρος, την αναπαραγωγική ικανότητα και το θυμικό. Θα συζητήσουμε για την επίδραση του συνδρόμου στην ψυχολογία. Η κατάθλιψη και το άγχος είναι αρκετά συχνά συμπτώματα σε άτομα με διάγνωση συνδρόμου πολικυστικών οθικών, αλλά τείνουν να παραμένουν αδιάγνωστα. Οι γυναίκες με την εν λόγω διάγνωση έχουν έως και 3 φορές πιο συχνά συμπτώματα άγχους σε σύγκριση με γυναίκες χωρίς αυτή τη διάγνωση. Αυτή η παρατήρηση πιθανότατα οφείλεται στην ανεπαρκή εξισορρόπηση των ορμονών του στρες, καθώς και ανησυχίες για τα σωματικά συμπτώματα του συνδρόμου. Οι γυναίκες με την εν λόγω διάγνωση έχουν αυξημένο κίνδυνο εκδήλωσης διατροφικών διαταραχών. Πολλές υιοθετούν αυστηρά διατροφικά πρωτόκολλα και καταναλώνουν μια μικρή ποικιλία τροφίμων. Είναι συχνά δυσαρεστημένες με την εικόνα του σώματός τους. Πολλές γυναίκες με σύνδρομο πολικυστικών οθικών νιώθουν λιγότερο εμφανίσιμες, θεωρούν ότι υστερούν σε φυσική κατάσταση και σωματική υγεία. Όλα αυτά μπορούν να μειώσουν την αυτοπεποίθηση και δυσκολεύουν τη διαχείριση των συναισθημάτων. Σε διάφορες φάσεις της ζωής, διαφορετικά συμπτώματα του συνδρόμου μπορεί να προκαλούν ανησυχίες. Αν υποφέρεις από κατάθλιψη, ο γιατρός σου θα προσπαθήσει να διαχειριστεί κάθε ξεχωριστή αιτιολογία της διαταραχής αυτής. Η θεραπεία για την κατάθλιψη περιλαμβάνει ψυχολογική συζήτηση ή συμβουλευτική προσέγγιση. Σε κάποιες περιπτώσεις, φάρμακα όπως τα αντικαταθλιπτικά είναι αρκετά αποτελεσματικά και μπορεί να συνταγογραφηθούν από το γιατρό. Αν ανησυχείς για τις συνήθειες διατροφής σου, καλό είναι να επισκεφτείς τον γιατρό σου, ο οποίος μπορεί να σε συμβουλέψει κατάλληλα. Αν υπάρχουν συμπτώματα ενδεικτικά υποκείμενης ορμονικής διαταραχής, τα αντισυλληπτικά χάπια μπορεί να βοηθήσουν. Αν παρουσιάζεις αντίσταση στην ινσουλίνη ή παχυσαρκία, αλλαγές στις συνήθειες ζωής όπως δίαιτα και άσκηση μπορεί να είναι αποτελεσματικές. Οι θεραπευτικές επιλογές εξατομικεύονται σε κάθε περίπτωση. Η φυσική δραστηριότητα μπορεί να βοηθήσει σημαντικά. Η άσκηση όχι μόνο ευνοεί την απώλεια βάρους, αλλά και ελαττώνει την αντίσταση στην ινσουλίνη. Επίσης, βοηθάει στην απελευθέρωση ενδορφινών που βελτιώνουν τη διάθεση. Η τακτική φυσική δραστηριότητα βελτιώνει την εικόνα του σώματος και αυξάνει την αυτοπεποίθηση. Η απώλεια βάρους ευνοεί τη ρύθμιση των ορμονών και οδηγεί σε βελτίωση των σχετικών συμπτωμάτων. Παρακάτω θα βρείτε πληροφορίες σχετικά με την άσκηση για γυναίκες με σύνδρομο πολικυστικών οθικών. Πολλές από τις θεραπευτικές επιλογές βασίζονται στην επίτευξη υγιεινών συνηθειών και τη μακροχρόνια τήρηση των πρακτικών αυτών. Κάτι τέτοιο είναι εφικτό μόνο ύστερα από τον έλεγχο των διαταραχών του θυμικού. Μην διστάσετε να συμβουλευτείτε τον γιατρό σας ζητώντας βοήθεια αν νιώθετε ότι υπάρχουν δυσκολίες. Περισσότερες πληροφορίες σχετικά με το σύνδρομο πολικυστικών οθικών παρέχονται από τις ομάδες υποστήριξης. Μπορείτε να κατεβάσετε στο κινητό σας τη δωρεάν εφαρμογή Ask PCOS που περιλαμβάνει πληροφορίες σχετικά με τις επιπτώσεις του θυμικού. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.